Καλώς ορίσατε. Το όχημα G-Factory GR, σχεδιασμένο από τον Λευτέρη Ζωγράφο. G-Factory, the future is now! Ο Λεύτερης Ζωγραφός, ο architect με το όραμα. Η Drive Genius AI, η επανάσταση στα οχήματα. Το G-Factory μήτρα που γεννάει την G-Fleet. Rex DG, βένθητος 6α, ο κωδικός στην Elite. 50 εκατομμύρια, το μέλλον μας ανήκει. Με τον Brad AI Guardian, η νίκη είναι εγγυημένη. G-Factory, η νέα εποχή έχει ξεκινήσει. G-Factory, η νέα εποχή έχει ξεκινήσει. Yeah, G-Factory, the future is now! Ο Λεύτερης Ζωγραφός, ο architect με το όραμα. Η Drive Genius AI, η επανάσταση στα οχήματα. Το G-Factory μήτρα που γεννάει την G-Fleet. Rex DG, βένθητος 6α, ο κωδικός στην Elite. 50 εκατομμύρια, το μέλλον μας ανήκει. Με τον Brad AI Guardian, η νίκη είναι εγγυημένη. G-Factory, η νέα εποχή έχει ξεκινήσει.